Δυστυχώς έχουμε πρόβλημα με τον drone. Μας λέει ότι έχει μία γραμμούλα ενώ η μπαταρία είναι πλήρως φορτισμένη. Τη φορτίσαμε. Δοκιμάσαμε να τη φορτίσουμε μέσα από το φορτιστηράκι που έχουμε με τις μπαταρίες τις πολλές μέσα, το φορτιστή μπαταριών. Δοκιμάσαμε με τον drone απευθείας. Μάλλον κάποιο πρόβλημα έχει το drone μας. Δεν φέραμε εφεδρικό drone, γιατί έχουμε ένα εφεδρικό. Θα μπορούσαμε να το είχαμε φέρει και δεν το σκεφτήκαμε. Νομίζαμε ότι είναι εντάξει. Και την πατήσαμε. Οπότε για δεύτερη συνεχόμενη φορά είμαστε Lagoa Vergi και η Νίκη πάλι δεν θα έχει τα πλάνα του drone που ονειρευόταν και ήθελε να τραβήξει. Δεν πειράζει όμως. Θα τραβήξουμε με το κινητό, θα τραβήξουμε με την κάμερα που έχουμε την Osmo, τη χειρός. Και πάλι νομίζω είναι αρκετά μαγικό το μέρος και θα μπορέσετε όλοι να δείτε πώς είναι. Λοιπόν, εδώ θα πάμε σε λίγο με την κάμερα να τραβήξουμε, να δούμε τι ψάρια βλέπουν όλοι αυτοί οι άνθρωποι. Βρισκόμαστε σε κάτι σαν βραχονησίδα. Σε μία βραχονησίδα, μάλλον ή δύο. Αυτή μπροστά μου είναι μία. Και εδώ στέκομαι εγώ σε μία άλλη βραχονησίδα. Εδώ έχει ένα κάκτο, ο οποίος φαίνεται λίγο άρρωστος, να πω την αλήθεια. Ξεραμένος, αλλά τα αγκάθια αγκάθια. Και είναι ενδιαφέρον το ότι επιλέγουν να κάνουν μία στάση εδώ. Είναι πολύ απλά στρατηγικό το σημείο από άποψη ρηχού νερού. Είναι πολύ ρηχό το νερό και έτσι έρχονται πολλά ψαράκια και οι άνθρωποι χαίρονται. Να, έβγαλε και ήλιο τώρα. Σούπερ. Και έτσι έρχονται όλοι αυτοί οι άνθρωποι εδώ να απολαύσουν το λεγόμενο Lagoa Vergi, δηλαδή πράσινη λίμνη. Πάμε λοιπόν να δούμε τι μας επιφυλάσσει το νερό μέσα στη Lagoa Vergi. Η Νίκη πήγε στη βάρκα γιατί ξεχάσαμε το ένα από τα δύο κινητά που είναι αυτό που θα μας επιτρέψει να χρησιμοποιήσουμε τον drone. Και θα επιστρέψει πάλι με το ένα χέρι έξω από το νερό και θα το δώσει στο κινητό. Γιατί θέλουμε να δούμε, να κάνουμε μια τελευταία δοκιμή, μήπως φταίει το κινητό, δύσκολα όμως. Θα δοκιμάσουμε λίγο να πούμε με το άλλο κινητό μας, το application, μήπως ξεμπλοκάρει το πρόβλημα, αλλά μάλλον το drone έχει πρόβλημα και χρειάζεται επισκευή. Θα έχει φάει λίγο τα ψωμιά του, έχει ταξιδέψει πολλά χρόνια σε πολλές χώρες, έχει πετάξει υπό αντίξωες συνθήκες. Να, η Νίκη εκεί και αναρωτιέται σε ποια βάρκα είμαστε. Η Νίκη προηγουμένως χάθηκε, πήγε να μπει στη λάθος βάρκα και με ρωτούσε ποια είναι και της έκανα νοήματα. Και τώρα βρήκε τη βάρκα μας και θα ανέβει εκεί να πάρει το άλλο κινητό που ξεχάσαμε πάνω. Να τι ανεβαίνει τώρα. Για να δούμε. Είναι όντως αυτή η βάρκα μας? Τη θυμάμαι καλά εγώ? Ναι, αυτή είναι. Γιατί είδα το καπετάνιο μας κιόλας. Τον αναγνώρισα με την μπλούζα του. Ήταν αυτή. Τέλεια. Να την Νίκη. Έρχεται ηρωικά με το κινητό στο χέρι και το κρατάει εκτός. Να τη, έρχεται. Μπράβο ρε Νίκη. Αυτό είναι. Πού είναι, την έχασα. Να τη. Πώς σας φαίνεται παιδιά η Νίκη, έτοιμη για κομμάντος? Για πρασινοσκούφης? Το όχι. Έρχεται. Μπράβο Νίκη. Τα κατάφερες. Είναι άπειρα τα ψάρια. Ναι, είναι πάρα πολλά ψαράκια παντού. Νόμιζα ότι είναι σπίτια. Ναι. Είναι πάρα πολλά μικρά ψαράκια μαζεμένα μαζί. Ναι. Ωραία. Αποστολή της Τέλεια. Μπράβο. Ευχαριστώ πολύ κομμάντο. Αν και συνεφιασμένα, το μέρος είναι πανέμορφο. Βλέπουμε φύση παντού, δεξιά-αριστερά, πέτρες, ξύλα, το ωραίο νεράκι, το οποίο δεν φαίνεται πράσινο αυτή τη στιγμή, αλλά μια χαρά καθαρό μου φαίνεται εμένα. Και πάρα πολύ κόσμο που ήρθε να απολαύσει αυτή την όμορφη μέρα. Οι περισσότεροι κάνουν μάσκα με αναπνευστήρα και ο Κωνσταντίνος τραβάει κάπου τα ψαράκια μέσα στο νερό. Υποβρύχια πλάνα λοιπόν. Η δικιά μας βάρκα πρέπει να είναι κάπου προς την άκρη, προς τα εκεί. Και πάμε να απολαύσουμε την στάση στο Lagoa Vergi. Το πρόβλημα με τον drone είναι ότι δεν λειτουργήσε. Και έτσι δεν μπορούμε να πετάξουμε, να τραβήξουμε πλάνα. Για άλλη μια φορά, την προηγούμενη φορά που είχαμε έρθει, έχασα όλα τα πλάνα drone. Και την τωρινή φορά δεν μπορούμε να πετάξουμε το drone για να πάρω τα χαμένα μου πλάνα πίσω. Αλλά δεν πειράζει. Lagoa Vergi, θα σου ξανάρθω στο μέλλον. Θα ξανασυναντηθούμε και θα τραβήξω όμορφα πλάνα κάποια στιγμή, δεν θα μου ξεφύγει.